Hello guys. Πάνος εδώ, Πάνος. Και αυτό είναι το vlog. Είμαστε προφήτη. Σχεδόν κοντεύουμε, έχει πάρτι. Δείτε θέα. Γαμάει παρεπιπτόντος. Look there. That asses everywhere. Είμαι με τα παιδιά εδώ. Hello bitches. Είμαι με τον Στέφανο και τον Πέτρο, τον κύριο Πετρουλή. Και ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Παρεπιπτόντως, στα βίντεο που κάνω κολλάει η κάμερα γιατί έχει καρκίνο και γι' αυτό αγοράζω κάμερα. Έρχεται αμάξι και θα αγοράσω κάμερα και δεν θα κολλάω και θα παίζω και καλύτερα και θα δείχνω τον εαυτό μου καλύτερα. So, ανεβαίνουμε προς τα πάνω τώρα. Όχι, δεν ήταν show, ήταν και λοιπόν. Εντάξει ρε μαλάκα, επειδή λέει ένα show κι εγώ. Τέλος πάντων. Ανεβαίνουμε, όπως είπα. Έχει DJ μουσική. Έχει πάρτι. Έπρεπε να πούμε το DJ. Party time! What the μαλάκα. Αυτοί γυρίσαν πίσω. Και άλλη θέα. What the fuck, man! Εγώ είμαι. Μαλάκα είναι πολύ ψηλά. Όχι ρε, δεν είναι ψηλά. Όχι ρε, δεν είναι ψηλά. Σχεδόν κολυμπάμε. Σχεδόν κολυμπάμε. Εδώ άμα έχεις... ξέρεις τι είπα. Εδώ φυλάμε το αμάξι να κάνει. Έχουμε αλκοόλ εδώ. Δείξε λίγο το αλκοόλ. Έχει μπύρες. Άμα ήταν ανοιχτό αυτό εδώ και βουτούσε σήμερα στο αμάξι, μέσα στη λίμνη του. Βασικά εδώ θα κάνουμε snowboard. Βασικά Πέτρο, σταμάτα ρε φίλε, γιατί αυτά δεν γίνονται που λες. Μόνο στο GTA 5 γίνονται αυτά. Παίρνεις φόρα με το μηχανάκι, κάνεις σούζα και θα φτάσεις τέρμα πέρα. Και χωρίς να πέσει, αυτό θα πετάει, θα πηγαίνει ευθεία. Όλοι like boss με τα μάξια ρε μαλάκες και εμείς με τα πόδια. Γυμναστική να μου πεις. Γυμναστική σε λίγο θα αρρωστήσουμε. Να βουτήσω μέσα. Τέλος πάντων. Κοντεύουμε σχεδόν. Είναι το κτίριο πίσω. Ακούγονται κάτι τύποι εκεί πάνω. Δεν ξέρω, μεθυσμένοι είναι τώρα. Αου. Όλοι εδώ θα γίνουν. Όλοι μουνοί θα γίνουνε. Έτσι. Ναι. Έχει πίσω μας κάποια που μας ακολουθεί. Are you fucking follow us? Έκανα 2 παύσεις. Περπάτησα λίγα μέτρα γιατί ήταν πολύ μακριά. Άμα είχα ξεκινήσει να κάνω αυτό το vlog από τότε που ήμουν κάτω. Όχι, απλά θα μου είχε πάρει 10 μέρες. Το θέμα ήταν άμα πίναμε πολύ πώς θα κατεβαίναμε. Τώρα έχει κάποια φορά, εντάξει. Με κολατούβες. Σιγά να πιούμε πολύ ρε μάλλον. Δεν φαίνομαι. Άμα πίναμε. Yeah! Party! Και ναι, μόλις φτάσαμε. Πάμε να πιούμε, να περάσουμε καλά και να το ευχαριστηθούμε. Εδώ πάνω φυσάει πάρα πολύ. Είμαι δρομένος και είμαι δρομένος και... Και μόλις τις είδα τα... ναι. Μαλάκης, έχει πολλά κορίτσια εδώ. Μόλις ήρθαμε. Είμαστε στο γαμμένο προφήτη. Στάρω. Μα φάγα. Δεν φαίνομαι. Δεν φαίνομαι γάμα το σύστο. Ούτε εγώ. Αυτή η μουσική. Oh shit. Guys, πίσω μου. Γεια σου λέ. Δεν φαινόμαστε. Το μωράκι εδώ. Μια ρετσινούλα ό,τι πρέπει. Αυτά guys. Όχι, δεν φαίνομαι. Το πάρει τελείωσε. Περάσαμε ωραία. Είχε πολλά ξύδια. Ποιος είναι αυτός εδώ? Ο Στέφανος, ναι. Βγάλε τον Στέφανο. Το μαλέκα. Περίμενε. Να είμαι κι εγώ. Και εμένα βγάλετε. Εύχομαι να ξαναπεράσουμε τόσο γαμάτα. Πολλά ξύδια έπιαμε πάρα πολύ. Ήταν ωραίο το πάρτι. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Τη θέα. Και περίμενε.
Περίμενα, ελπίζω να σας άρεσε.